1-2. Αυτό ακούγεται πολύ καλύτερα, λέει. Το κες λέει όμως λίγο. 1-2, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4. 1-2, 1-2. 3-4, 1-2, 1-2, 3-4. Εντάξει, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4. 1-2, 3-4. 1-2, 1-2, 3-4. Καλησπέρα. Παίζω. Μην το δυναμώνεις άλλο. Όχι, εντάξει, να το πάρω λίγο. Είσαι ευχαρισμένος, ναι. Ωραία. Έλα, 1-2, 3-4, 1-2. Για μίλα λίγο. Όχι, θα το χαμηλώνω εδώ από το τέτοιο. Αυτό το προγραμματίζει από τάμπλετ. Οπότε για μίλα λίγο. 1-2, 3-4, 1-2, 1-2, 1-2, 3-4, 1-2, 3-4, 5. 1-2, 3-4. Έλα, εντάξει, εντάξει, είμαστε, εντάξει. Έλα, πάμε έτσι. Καλησπέρα σε όλους. Κάμερες έτοιμες. Ναι, σας περιμένω. Να κάνω ένα σχόλιο, ένα γενικό σχόλιο. Σας παρακαλώ, πείτε μου το νύχτα. Ωραία. Να πω καταρχάς, ήταν ένα παιχνίδι για μας δύσκολο, έτσι κι αλλιώς από την αρχή που έχουμε ξεκινήσει δεν υπάρχει κανένα εύκολο παιχνίδι, αυτό που έχω πει και στα παιδιά. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα η οποία μέσα στην έδρα της είναι δυνατή, είναι αρκετά δυνατή. Θεωρώ ότι στο πρώτο ημίχρονο η εικόνα μας ήταν αρκετά καλή για ένα πολύ μεγάλο διάστημα. Ευτυχήσαμε να βρεθούμε μπροστά στο σκορ. Τα παιδιά ακολούθησαν το πλάνο 100% και νομίζω ότι βρεθήκαμε μπροστά στο σκορ και θα μπορούσαμε και σε κάποιες επιπλέον έξτρα ευκαιρίες που κάναμε στο πρώτο ημίχρονο, ήταν το σκορ ίσως και 0-2, που εκεί τα πράγματα θα αλλάζανε τη ροή του αγώνα. Από εκεί πέρα μετά ο Όφη ανέβασε τις γραμμές του, μας ανέβασε και την πίεση, ήταν απόλυτα φυσιολογικό. Ευτύχησε να κάνει 2 γκολ στο πρώτο ημίχρονο με 2 σούτ έξω από την περιοχή. Να βρεθεί μπροστά στο σκορ και στο δεύτερο ημίχρονο, μετά το τρίτο γκολ, νομίζω ότι το παιχνίδι κάπου εκεί τελείωσε. Ρισκάραμε αρκετά για να καταφέρουμε να γυρίσουμε το παιχνίδι. Δεν τα καταφέραμε. Προχωράμε, συνεχίζουμε αυτό που έχω πει και στις νίκες, το λέω και στις ήττες. Μία νίκη και μία ήττα κρατάει μέχρι το βράδυ της ίδιας ημέρας. Την επόμενη μέρα πρέπει να σκεφτούμε το επόμενο μας παιχνίδι, που είναι το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ την Πέμπτη, και από εκεί πέρα να ξεκουραστούμε και να ετοιμαστούμε για το επόμενο μάτς με τον Ατρόμητο που μας περιμένει ένας δύσκολος αγώνας. Να ευχηθώ σε όλους καλό Πάσχα και για άλλη μια φορά να πω στους ποδοσφαιριστές μας να τους δώσω τα συγχαρητήρια για την προσπάθεια την οποία για άλλο ένα παιχνίδι έκαναν. Σαφώς το αποτέλεσμα δεν ήταν το επιθυμητό και αυτό που θέλαμε, αλλά το ποδόσφαιρο αυτό είναι. Αυτά. Ένα σχόλιο, coach, καλησπέρα, για τη μάχη που γίνεται στις τελευταίες θέσεις για την αποφυγή του υποβιβασμού. Είναι παιχνίδι με παιχνίδι, το βλέπετε κι εσείς. Αλλάζουν. Το είχα πει και την περασμένη αγωνιστική που κερδίσαμε μέσα στο Αγρίνιο, ότι δεν έχει, όλα είναι ανοιχτά. Μέχρι και, πιστεύω, κατά την άποψή μου, μέχρι και τελευταία αγωνιστική τα πράγματα θα είναι έτσι. Είμαστε 3-4 ομάδες αυτή τη στιγμή που παλεύουμε και θα πρέπει να βλέπουμε κάθε παιχνίδι σαν τελικό. Δεν μπορούμε να κάνουμε καμία πρόβλεψη ακόμα. Είναι όλες οι ομάδες μέσα στο παιχνίδι. Εμείς για τη δικιά μας κοιτάμε την ομάδα μας και το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά για να μπορούμε στο τέλος να φτάσουμε εκεί που θέλουμε για να πετύχουμε το στόχο μας. Να είστε καλά.
Εντάξει, κύριε, να ξεκινήσουμε με ερωτήσεις, παρακαλώ. Καλησπέρα, coach. Ένα σχόλιο για την νίκη και κυρίως για την εμφάνιση στο δεύτερο ημίχρονο. One comment about the win and especially about the appearance in the second half. Well, thanks for the question, first of all. And I think this win, you know, I would say I trust in the process. Every time I come here, you ask me why we don't win, why we don't score, why is this, why is that, you know, like, I tell you, this is football. We work hard. Σας ξαναπεί ότι πιστεύετε την διαδικασία. Κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ πέρα και αν δεν κερδίσουμε, το ρωτάτε γιατί δεν κερδίζουμε, γιατί έτσι, γιατί αλλιώς. Αλλά αυτό είναι, πιστεύω, τη διαδικασία και δουλεύουμε σκληρά. Until we have that, till we see that we have like discipline, we want to win, we want to play, we train hard during the week, you know, like that's all what I can ask. Και αυτό που θέλει το μόνο που μπορεί να ζητήσει πάντα είναι αυτό που θέλει να έχουμε πειθαρχία, να παίρνουμε σκληρά κατά τη διάρκεια όλης της εβδομάδας. I think today we played with a lot of freedom, even you asking me about the performance, about second half, but I think performance in the first half was quite equal. We started the game and we had the flow, we had a lot of ball and we really were sharp and good going forward. Το ρωτήσατε για την απόδοση στο δεύτερο μήχρονο, αλλά πιστεύω ότι και από το πρώτο μήχρονο ήμασταν καλοί, ξεκινήσαμε καλά, είμαστε καλοί, είχαμε καλή απόδοση και παίζαμε μπροστά. But then 2-3 mistakes, you know, like when you lose the ball and this, again, you know, like how we conceded the goal, you know, like that is really not satisfactory. We work so hard, you know, like on those situations, but every weekend, every game day, you know, like we suffer from them. Και μετά 2-3 λάθη και δεχτήκαμε τον γκολ και το θέμα είναι ότι δουλεύουμε πολύ σκληρά σε αυτές τις καταστάσεις και δυστυχώς δεχτήκαμε σε αυτό το παιχνίδι τον γκολ. But we can say that we are happy with the players' reaction after the goal was conceded. I think, you know, like next 15 minutes was the best hour spell in the game. And okay, if the goals were a little bit, like I would say, not lucky, but unusual for our team because it's from distance, 2 goals in like 3 or 4 minutes. But I think they were very logical in terms, you know, like how we played, because we played at that moment not only on the position half, but in opposition final third. Ουσιαστικά μετά το άρεσε η αντίδρασή μας, τα επόμενα 15 λεπτά σκοράραμε 2 γκολ, το οποίο και αν δεν είναι συνήθις για μας για να σκοράρουμε γκολ από μεγάλη απόσταση, ουσιαστικά έγινε αυτό και παίζαμε στο δικό τους επιθετικό μισό. And second half opponent pressed us more, we pressed them, so the game a little bit was messy. Και στο δεύτερο μήχρονο ο αντίπαλος μας πίεσε πολύ και το παιχνίδι ήταν λίγο άτακτο. It was a little bit up and down, and of course in those situations, you know, like we conceded a couple of moments, they conceded a couple of moments, but with our substitutions, I really believe we improved the game even more in attack. Today, like all 3 guys that came up front, Toral, Felipe and Mosquera did very good job. Το παιχνίδι έγινε λίγο πάνω κάτω, είχαν κάποιες φάσεις και αυτοί είχαν κάποιες φάσεις και εμείς, αλλά πιστεύω ότι με τις 3 αλλαγές που κάναμε, ότι ήταν πολύ καλοί και οι 3 που μπήκαν μέσα. So we must be happy for the win, but even more happy about, you know, like that we go towards the end of the season and we declare that we want to fight for win, that we fight for the victory in every game and we want to be top in these playouts. Είναι χαρούμενος για την νίκη, αλλά και είναι πολύ χαρούμενος ότι είμαστε προς το τέλος της σεζόν και σε κάθε παιχνίδι θέλουμε να παλεύουμε, αυτό που είδατε και σήμερα, για την νίκη σε κάθε παιχνίδι. And that today we proved that this is not just empty words, it's not only empty talk, but we really committed to the club, to the fans, to the island, to city, you know, like, and we go for the win in every game. Και δεν είναι απλά λόγια όπως είδατε και σήμερα, είμαστε όντως δεσμευμένοι προς τους φιλάθλους, προς την πόλη, προς το νησί και βγαίνουμε για κάθε νίκη σε κάθε παιχνίδι. Επόμενη ερώτηση. Καλησπέρα. Την Τετάρτη είπατε ότι πρέπει να πετύχουμε 2 γκολ για να κερδίσουμε. Γιατί αυτό έχει γίνει μόνο 1 φορά στο φετινό πρωτάθλημα. Και εν τέλει Όφη πέτυχε 4, πάλι πρώτη φορά. Επειδή ο ίδιος λέει ότι θέλει να παίζει η ομάδα του επιθετικό ποδόσφαιρο, να κάνει φάσεις, να πετυχαίνει πολλά γκολ, είναι ευχαριστημένος
και από τη δημιουργία των φάσεων, αλλά και από το γεγονός ότι ο Όφη πέτυχε 4 γκολ σε ένα παιχνίδι? Στο Ηράκλειο, γιατί Anywhere, you know, like home away to score 4 goals in modern football is not an easy job. Παντού και εντός και εκτός για να πετύχεις 4 γκολ στο σύγχρονο ποδόσφαιρο δεν είναι πολύ εύκολο. And of course, very happy to score 4 goals, but also I'm very happy, you know, like because I'm the coach, you know, like that when we lead 2-1, you know, at halftime, you know, like or even during the game, I encourage my team to go forward. Βέβαια είναι πολύ χαρούμενο που σκάραμε 2 γκολ, αλλά είναι χαρούμενο όταν κερδίζαμε 2-1, όπως σαν προπονητής που είναι, ενθάρρυνε τους παίκτες τους για να συνεχίσουν να σκάρουμε κι άλλα γκολ. Last game was different because we felt that pressure, and after 1-0 up, you know, like it also was not instructions, but we retrieved, you know, like, and we defended that lead. Το τελευταίο παιχνίδι ήταν διαφορετικό, γιατί μετά το 1-0 που σκοράραμε, αν και δεν ήταν οδηγία, η ομάδα οπισθοχώρησε για να κρατήσει το γκολ αυτό. But today, you know, like after 2-1 up at halftime or during the second half, we were pushing the players, you know, like every substitution that we put on, just with clear instructions to go, to attack, to press, you know, like, and to get even more. Σήμερα και πριν και μετά το ημίχρονο, όλες οι αλλαγές που μπήκαν μέσα είχαν την οδηγία να πιέσουν μπροστά, να βάλουμε και άλλα γκολ. And I think pressing also played at some moments really exemplary, very, very good pressing, you know, like not letting opponent to make even, you know, to think through which areas they can escape with the ball. Ακόμα και το pressing που κάναμε σε μερικά σημεία ήταν πάρα πολύ καλό. Ο αντίπαλος όπως να σκεφτεί από ποια σημείο θα φύγει από το pressing αυτό. And especially at the beginning of second half, that gave us, you know, like some moments, some counterattacks, you know, like to exploit the space to come easy to opponents' penalty box. But this is where we still need to do better because some of those good situations, let's say, to finish the moment, were unused. Και επίσης στις αρχές του δεύτερου ημιχρόνου είχαμε κάποιες φάσεις στο χώρο για να πετύχουμε και άλλα γκολ, αλλά σε αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνουμε καλύτεροι. Καλησπέρα, coach. Τι είναι αυτό που θέλει να κρατήσει What is what you want to keep εν ώψη του αγώνα με τον Ατρόμητο που μάχονται για την πρώτη θέση από το σημερινό παιχνίδι, το κάτι περισσότερο δηλαδή που είχε σήμερα η ομάδα και έβαλε αυτή τα 4 γκολ, την εύκολη νίκη, σε σχέση με τα προηγούμενα παιχνίδια εδώ στο Ηράκλειο. Το κάτι παραπάνω δηλαδή που είχε. First of all, I would like to play next weekend, but I know because of Easter that is not possible. Καταρχήν θα ήθελα να παίξουν το επόμενο Σαββατοκύριακο, αλλά δυστυχώς λόγω του Πάσχα δεν είναι δυνατόν. And as you see, you know, like we had national team break, a couple of weeks off, and we lost a little bit the rhythm. Και όπως είδατε, είχαμε διακοπή των εθνικών ομάδων και χάσαμε λίγο το ρυθμό μας. And last week was first game after this break was difficult. Today we went into the game a little bit easier, you know, like, and I believe better prepared. Και το πρώτο παιχνίδι μετά τη διακοπή εκείνη ήταν λίγο πιο δύσκολο. Τώρα μπήκαμε στο παιχνίδι καλύτερα και πιστεύω καλύτερα προετοιμασμένοι. And now we will have 2 weeks, you know, without the game. Και τώρα θα έχουμε 2 εβδομάδες χωρίς παιχνίδι. So that is very tricky because also, you know, like during the Easter, a few days off, you know, like for the players, you know, like what we need to do, really to focus, you know, like this week, next week, you know, like how we going to prepare for this next game. Και αυτό είναι λίγο τρίκι γιατί θα έχουν κάποια ρεπό οι παίχτες αυτές τις ημέρες και πρέπει να δούμε πώς θα το κάνουμε για να είμαστε συγκεντρωμένοι και αυτή η εβδομάδα και την επόμενη εβδομάδα, τις 2 εβδομάδες διακοπών, συγγνώμη, για το επόμενο παιχνίδι. So if to cut short, you know, like it's very important to bring that will, that mentality, you know, like again to play for the win, to play with freedom and to play attacking football. Και θέλει να έχουμε τη διάθεση, να κρατήσουμε τη διάθεση, να μεταφέρουμε τη διάθεση για να παίξουμε επιθετικό ποδόσφαιρο και για την νίκη. And what, let's say, what formation, what players, you know, like we're gonna use, how we're gonna alternate the game plan, you know, like for the game that will be decided, you know, like in that week, you know, like before game against the Steras. Και το τι σύστημα θα παίξουμε, ποιος θα χρησιμοποιήσουμε και πώς θα διαφοροποιήσουμε το σύστημά μας να παίξουμε θα γίνει την εβδομάδα πριν το παιχνίδι με τον Αστέρα. But the most important thing is that, as I say, mental momentum, you know, like to go and to attack every game as much as best as we can to play for a win. Αλλά το πιο σημαντικό είναι να διατηρήσουμε, να έχουμε το νοητικό momentum, να παίξουμε στο επόμενο παιχνίδι και πάλι επιθετικά. Επόμενη ερώτηση, κ. Γερικάκης.
Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα. Θεωρείτε ότι οι αλλαγές που κάνετε στο 67 με την παρουσία ενός κλασικού φόρ στην περιοχή για την ταυτόχρονη παρουσία Τοράλ και Ντίκο άνοιξε την άμυνα της Λαμίας και δημιούργησε περισσότερες φάσεις μπροστά από την αιστεία του αντίπαλου τερματοφύλακα? I think, of course, we need to go and to analyze, like this game from statistical point of view, minute by minute, like in quarters of the game. Πρέπει καταρχήν πιστεύει να αναλύσουμε το παιχνίδι λεπτό-λεπτό από άψη στατιστικής και τέταρτο του παιχνιδιού. But every time I come, I all the time hear this question, like for you asking me, like and looking for the reason why I don't play with this or with that striker. Κάθε φορά έρχεται εδώ πέρα και του κάνουμε τις ερωτήσεις γιατί παίζει με αυτόν ή χωρίς αυτόν τον επιθετικό. And just before coming here, like as I said, straight after the game, I go straight deep into the, like those websites that show the game, like statistics, and I can only repeat that the best, like moment was beginning of the first half. So the spaces were open, the moments were created, we scored the goals, but for some reason you don't come and you don't say that, coach, like, okay, today was working, like was good, you scored 2 goals, but that is not enough. All the time looking, like for what is not good, why some players not on the pitch. Και λέει ίσως κατά το 15 το καλύτερο ήταν να βάλαμε τα 2 γκολ, αλλά που ανοίξαμε χώρους, δημιουργήσαμε ευκαιρίες και ουσιαστικά λέει ότι δεν έχετε να το πείτε γιατί αυτό ήταν καλό εκείνη την χρονική στιγμή, αλλά λέτε γιατί δεν ήταν κάποιοι παίκτες μέσα. He didn't say about specific players. Εγώ ρώτησα αν θεωρεί ότι αυτή η κίνηση βοήθησε τον Όφη επιθετικά. The changes helped the team offensively. Yes, today because those players scored, but when I put in the last game that we played here against, I don't remember now, Ajax probably, or Aris, like I made the same substitutions, or I made exactly the same substitutions against Yanina. On 65th minute or 60th minute, I put Toral and I put Luis Felipe. Ναι, λέει απλά και σε άλλα παιχνίδια, στο παιχνίδι με την Άκη, δεν θυμάται καλά, και επίσης με τα Γιάννηνα, κοντά στο 68 λεπτό έβαλε τους ίδιους παίκτες, τον Ράλ και τον Φελίπε. And if, like, there is formula that all the time on this minute you put this player or this or that, like, and it works, you win the game, every coach will do this. Και αν νομίζετε ότι θα είναι σταθερό, όταν κάνουμε συγκεκριμένες αλλαγές σε συγκεκριμένη χρονική περίοδο και αυτοί οι παίκτες μπαίνουν και σκοράρουν, θα το κάνει κάθε παίκτης αυτό. But this is exactly, like, job of the coach. Sometimes you lose with your decisions, sometimes you win with your decisions, but only like which player is better ready, like who can start the game, who is mentally ready, because, football is much, much more that you see only on those 90 minutes on the pitch. Αλλά αυτή είναι η δουλειά του προπονητή. Καμιά φορά κερδίζει με τις επιλογές του ή χάσει με τις επιλογές του. Και ουσιαστικά η δουλειά του προπονητή δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε 90 λεπτά σε ένα παιχνίδι, είναι πολύ περισσότερο. Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα. Η ΚΑΠΑ-19 του Όφη είναι μια ομάδα η οποία τα έχει πάει πολύ καλά στο φετινό αντίστοιχο πρωτάθλημα τη Super League. Και υπάρχουν και κάποια παιδιά τα οποία είναι επαγγελματίες και πήραν κάποιο χρόνο συμμετοχής στο ξεκίνημα της φετινής σεζόν όταν δεν ήταν ο ίδιος προπονητής. Θέλω να το ρωτήσω εάν υπάρχει μέσα στο μυαλό του μια φάση αξιολόγησης για αυτά τα παιδιά, που είναι νεαρά βέβαια σε ηλικία, για το αν θα χρησιμοποιηθούν, αν έχει στο μυαλό του να τα χρησιμοποιήσει στην πορεία στα μάτς που απομένουν στα play-off. That is the next step to do, like to connect the first team with the youth team more. Αυτό είναι το επόμενο βήμα, να ενώσει την πρώτη ομάδα με την ομάδα των νέων περισσότερο. But we all have to understand that a lot of club decisions, my decisions, let's say at the coach, why certain players playing, why not playing, why play with this shape, why we do this, why certain way, is very much affected, like by all season, by that position we were when, like when I came to the club.
Πρέπει να γνωρίζετε ότι όλες οι αποφάσεις του γιατί παίζουμε έτσι, γιατί παίζουμε αλλιώς, όσοι παίξει, όσοι θα παίξει, έχει επηρεαστεί από την θέση που είχε η ομάδα στο πρωτάθλημα όταν ήρθε στην ομάδα. I think we all agree that, like to develop the players is not the best environment when the team is in like bottom of the league and fighting for survival. Και επίσης πιστεύω ότι όλοι συμφωνούμε ότι για να βελτιώσει κάποιον ποδοσφαιριστή δεν είναι το καλύτερο περιβάλλον όταν η ομάδα είναι προς το κάτω μέρος του πίνακα και παλεύει για τη ζωή του. So we have 4 games left this season, like we need to finish them, like on a high. We want to win that first place in those playouts. Έχουμε 4 παιχνίδια μέχρι να τελειώσει το πρωτάθλημα. Θέλουμε να τελειώσουμε πιο δυνατόν πιο ψηλά, άμα είναι να είμαστε πρώτοι στα play-out. That is ultimate target for the club, but already, like we working with the management board, with Minas, with the president, like to shape the team for the next season. Αυτός είναι ο σκοπός, αλλά θέλει να πει ότι τώρα συνεργάζονται με τον κύριο Λισάνδρο και τον πρόεδρο για να φτιάξουν την ομάδα για την καινούργια χρονιά. And that is, like what kind of team we want to create, how many local players, how many youth players we want to promote, like, and those chances really will be given, like from the beginning of the pre-season with our, training camp in the Netherlands. Και ο σκοπός είναι τι ομάδα θέλουμε να δημιουργήσουμε, παίκτες από την περιοχή, πόσους νέους παίκτες, και αυτό θα γίνει από την αρχή της προετοιμασίας στο προπονητικό camp που θα κάνουμε. So that is the ultimate plan, but like even now, like every week, like we have 4 young players training with the first team every single day, and in the future we only looking, like to increase that number and not to decrease it. Και αυτό είναι το μεγάλο σχέδιο που έχουμε, το τελικό σχέδιο που έχουμε, και αυτή κάθε εβδομάδα προτιμούνται μαζί μας 4 νέοι ποδοσφαιριστές και θέλουμε να συνεχίσουμε έτσι και να δούμε πώς θα τους ανταληφθούμε. Έχουμε άλλη ερώτηση. Να συνεχίσουμε έτσι και να δούμε πώς θα τους ανταληφθούμε. Έχουμε άλλη ερώτηση. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Κάθε πρώτη χρόνο γίνεται. Να σου πω, εσύ ζήτησε δύο κόμματα live. Τώρα που ήσουν. Ναι, τώρα που ήσουν. Εσύ που ήσουν live. Μικ. Είναι πρόβλημα εδώ να σημαίνει, γιατί όσο στέλνω live.